Καταρχάς, επειδή η αντιπαράθεση που άνοιξε τώρα είναι για τις πατρίδες που ανέφερε πριν ο Γιάννης ο Παναγιώτου. Ναι, δύο πατρίδες είναι, γιατί όταν, ας πούμε, στέλνουμε εκεί τα καράβια, τις φρεγάτες, το προσωπικό των ενόπλων δυνάμεων για να προστατέψουν τα συμφέροντα των λίγων, δηλαδή τα καράβια των εφοπλιστών, και εμείς εδώ καλούμαστε να πληρώνουμε το ντίζελ 2 ευρώ για να το βάλουμε στο αυτοκίνητό μας να μετακινηθούμε. Όταν βγαίνει ο Επίτροπος Ευρωπαϊκής Ένωσης και λέει πρέπει να συνηθίσετε στην ενεργειακή, στην εοκυθελή ενεργειακή, στον ενεργειακό περιορισμό, να μην μετακινήσετε δηλαδή, ότι μπορεί να υπάρξει στο αμέσως επόμενο διάστημα δελτίο καυσίμων, το ότι οι απειλές ότι λόγω της αύξησης στις τιμές των λιπασμάτων θα επηρεάσουν τη διατροφική αλυσίδα γιατί η παραγωγή θα καθυστερήσει, το γεγονός ότι πρέπει να συνηθίσουμε δηλαδή να γυρνάνε πίσω φέρετρα Ελλήνων στρατιωτών, αυτά που έλεγε ο Δένδιας, το γεγονός ότι ο Δήμος δεν θα μπορεί να λειτουργήσει το κολυμβητήριο, τα σχολεία κτλ. Αυτές οι θυσίες που καλούμαστε να κάνουμε, ποιον θα ωφελήσουν? Έχει αντικειμενικά συμφέροντα ο ελληνικός λαός στο Ιράν? Έχει αντικειμενικά συμφέροντα ο ελληνικός λαός στο Ιράν? Έχει στη Λιβύη? Έχει στο Λίβανο? Επενδύουμε εμείς εδώ εκεί? Εντάξει, δεν σας χρεώνουμε κάτι προσωπικό. Αλλά το θέμα είναι η πολιτική που στηρίζεις. Ποιον ευνοεί? Οι περισσότεροι γνωριζόμαστε σε αυτή την αίθουσα. Άλλοι είναι μεροκαματιάριδες, άλλοι μικροεπιχειρηματίες, άλλοι επιστήμονες κτλ. Αλλά εμείς ευνοούμαστε από αυτή την πολιτική. Όταν θα έρθει το ηλεκτρικό ρεύμα, δηλαδή διπλάσιο τον άλλο μήνα, όταν δεν θα μπορούμε να πληρώσουμε το φυσικό αέριο, όταν εμείς που είμαστε επαγγελματίες δεν μπορούμε να λειτουργήσουμε τα μαγαζιά μας. Δηλαδή, εμείς ευνοούμαστε από αυτή την πολιτική τώρα. Αυτό λένε, ότι είναι δύο πατρίδες. Στη μία πατρίδα λοιπόν συντάσσονται αυτοί που λένε ότι ναι, αυτό που είπε ο εφοπλιστής Μαρινάκης, ότι πρέπει να στείλουμε και αποστολή εκεί να ανοίξουν τα στενά του ορμούς, γιατί εγώ εκεί μέσα έχω καράβια εγκλωβισμένα. Όποιος στηρίζει λοιπόν αυτή την πολιτική, στηρίζει τα συμφέροντα του Μαρινάκη, στηρίζει τα συμφέροντα και όλων των Μαρινάκηδων, προφανώς, των διηληστηρίων, γιατί δεν βάζει η κυβέρνηση πλαφών στην τιμή του διηλυσμένου πετρελαίου, της χοντρικής, και πάει και βάζει στα βενζινάδικα. Γιατί δεν καταργεί τον ειδικό φόρο κατανάλωσης στο καύσιμο, να παίρνουμε τη βενζίνη 1,30 και όχι 2,30 και να πάει να αυξήσει τη φορολογία στο μεγάλο κεφάλαιο? Γιατί εδώ και 10 χρόνια δεν φορολογούνται οι τράπεζες και έχουν 4,6 δις? Βάζουμε ορισμένα ρητορικά ερωτήματα για αυτό το ζήτημα, για να αποδείξουμε ότι αυτή είναι η πολιτική λοιπόν, ευνοεί τους λίγους. Δεν χάνουμε όλοι από αυτή την πολιτική. Και το αφήγημα, το ψευτοαφήγημα, να σας πω, μιλήσαν κάποιοι για ελληνικά φτερά στην Κύπρο, σηκώσαν το πατριωτικό αίσθημα κλπ. Και μπροστά στην 25 Μαρτίου και τέτοια. Είναι τώρα στο Αιγαίο, καμιά ελληνική φρεγάτα? Δεν είναι τα σύγχρονα όπλα, δήμαρχε, ξέρω, ναι, μα τα σύγχρονα όπλα, δήμαρχε, τα σύγχρονα όπλα βρίσκονται στα πεδία τα επίκαιρα του πολέμου. Βρίσκονται ανάμεσα στην Κύπρο και στο Λίβανο για να φυλάνε τη βάση της Σούδας. Η άλλη φρεγάτα βρίσκεται στην Ερυθρά θάλασσα. Αυτά που πληρώσαμε δηλαδή εμείς ο ελληνικός λαός, η πυροβολαρχία των Patriot που πρέπει να βρίσκεται στο ελληνικό έδαφος για να φυλάει τα ελληνικά νησιά, βρίσκεται στη Σαουδική Αραβία. Και επειδή κάποιοι εδώ πέρα τους πήρε ο πόνος για τα δημοκρατικά δικαιώματα, να θυμίσουμε τον Κασόγκη. Συνεργάζεται η ελληνική κυβέρνηση με τη Σαουδαραβική κυβέρνηση. Να θυμίσουμε τον τεμαχισμένο Κασόγκη. Για δήθεν δηλαδή ανελεύθερα, ναι, ούτε εμείς είμαστε με το θεοκρατικό καθεστώς. Το κομμουνιστικό κίνημα στο Ιράν έχει κατασταλθεί εδώ και πολλά χρόνια. Έχουν δολοφονηθεί στελέχη του Ντεχ. Λοιπόν, άρα εδώ δεν είναι θέμα, αλλά το ποιος θα λύσει τα εσωτερικά μιας χώρας είναι υπεύθυνος ο λαός κάθε χώρας. Δεν χρειάζονται διεθνείς χωροφύλακες ή καουμπόιδες. Δεν μπορεί να βγαίνει δηλαδή ο Τραμπ και να λέει σήμερα ότι θα τη γυρίσω τη χώρα αυτή στη λίθινη εποχή. Και εμείς να καθόμαστε εδώ και να λέμε είναι οι υποχρεώσεις μέσα στην Ατοική Συμμαχία. Όχι. Ποιο είναι το βασικό αίτημα? Εμείς λέμε ότι είναι τώρα η ώρα της πιο πλατιάς και μαζικής και αποφασιστικής δράσης του ελληνικού λαού. Πρώτον, για να φύγουμε από τον πόλεμο, από εμπλοκή από τον πόλεμο. Να γυρίσουν πίσω όλες οι πυροβολαρχίες
οι φρεγάτες, τα αεροπλάνα, όλο το προσωπικό των ενόπλων δυνάμεων στη χώρα μας. Να φύγουν οι βάσεις από τη χώρα μας. Θα πάρουμε απόφαση, γιατί θα βγάλετε ψήφισμα, αλλά δεν λέτε για τις βάσεις. Λοιπόν, όχι, θα βγάλετε, λέω, ψήφισμα, αλλά δεν λέτε για... Όχι, συγγνώμη. Έχω δικαίωμα να κάνω κριτική όμως αυτό που έρχεται. Δεν κατάλαβα. Μου αφαιρεί το δικαίωμα της κριτικής, Δήμαρχε. Όχι, άρα αφήστε με λοιπόν να πω. Να φύγουν οι βάσεις από την πόλη μας ή όχι. Άμα κινδυνεύουμε. Εσείς λέτε ξεκάθαρα όχι. Μπράβο σας. Ωραία. Αλλά να το πείτε. Ωραία. Ωραία. Όχι, να το πούν κι άλλοι. Να το πούν κι άλλοι. Δεν είστε μόνο εσείς. Δεν είστε μόνο εσείς. Να το πούν κι άλλοι. Λοιπόν, όχι. Λοιπόν. Θα με αφήσετε όμως. Παρακαλώ. Λοιπόν, ναι, συγγνώμη, εγώ... Ησυχία, παρακαλώ. Έχετε κάνει, κυρία Γορίτσα. Μην κάνετε διάλογο. Μην κάνετε διάλογο. Παρακαλώ. Πόσες παρεμβάσεις με έχετε κάνει. Λοιπόν, παρακαλώ. Ησυχία. Κάνουμε τώρα. Παρακαλώ. Αριστείδη, καθίστε. Ησυχάστε. Αριστείδη. Λοιπόν, παρακαλώ. Ησυχάστε. Ηρεμήστε. Τι να κάνουμε. Κυρία Πρόεδρε, θα κλείσω. Απλά να μου Κλείστε, αφήσετε να ολοκληρώσω το σκεπτικό μου. Ναι, κύριε Δήμαρχε, υπάρχει Προεδρείο. Ολοκληρώστε, παρακαλώ. Δεν διευθύνετε τη συζήτηση, Δήμαρχε. Υπάρχει Προεδρείο. Δεν διευθύνετε τη συζήτηση, συγγνώμη. Λοιπόν, μην διακόπτουμε, μάλλον για να ολοκληρώσει. Εγώ θέλω μισό λεπτό για να ολοκληρώσω τη σκέψη μου. Αυτά είναι, κυρία Γορίτσα, είναι τα καλά και τα κακά της αστικής δημοκρατίας. Θα τα χωνέψετε. Θα ακούτε όσο θα είναι νόμιμο, όσο λοιπόν, το σπαθί του... Όσο τον διακόπτεται, ανανεώνει το χρόνο. Το σπαθί του το ΚΚΕ κέρδισε την de facto νομιμοποίησή του στη χώρα μας, θα ακούτε και αυτά. Τι να κάνουμε τώρα. De facto λοιπόν, το ΚΚΕ το έκανε ο λαός. Παρακαλώ. Λοιπόν, τώρα... Θα λύσουμε όλα τα ιστορικά ζητήματα τώρα της χώρας. Τώρα θα τα λύσουμε στην πορεία όμως. Άρα, παρακαλώ. Ένα λεπτό. Εμείς λοιπόν λέμε να φύγουν οι βάσεις, να επιστρέψουν οι ελληνικές ένοπλες δυνάμεις, να ξαναμπεί στο μείγμα της ελληνικής οικονομίας ο λιγνίτης που τον θάψατε για να μην πληρώνει ο λαός τα σπασμένα, να εγκαταλειφθούν οι κυρώσεις κατά της Ρωσίας για να πάρουμε φτηνό φυσικό αέριο, πετρέλαιο και όχι να πληρώνουμε το πανάκριβο LNG το αμερικάνικο, έτσι, γιατί το κουβαλάνε οι Έλληνες εφοπλιστές, να γίνουν ουσιαστικές αυξήσεις στους μισθούς, να καταργηθεί ο φόρος και ο ειδικός φόρος καυσίμων και όλοι οι φόροι που υπάρχουν στην ενέργεια και στα καύσιμα, αλλά και στα είδη πλατιάς λαϊκής κατανάλωσης και προφανώς να εκφραστεί η μέγιστη αλληλεγγύη στους λαούς του Ιράν, της Παλαιστίνης, της Ουκρανίας, της Ρωσίας, του Λιβάνου, της Κούβας, της Βενεζουέλας, σε όλους τους λαούς λοιπόν που αυτή τη στιγμή αντιμετωπίζουν την ιμπεριαλιστική επίθεση από τον πόλο, τον Αμερικανονατοϊκό και φυσικά από το άλλο μπλοκ. Αυτή είναι η θέση μας, αυτό βάζουμε. Λοιπόν, είναι πολύ ξεκάθαρη, είναι γυαλί η θέση μας, είναι τζάμι η θέση μας, δεν δέχεται καμία παρερμηνία σε αυτά τα ζητήματα. Πείτε καθαρά, εσείς το λέτε σαν Δημοτική Αρχή, ας πει και η συμπαράταξη, αν πρέπει να φύγουν οι βάσεις από την πόλη ή όχι. Αυτό είναι το βασικό. Αν πρέπει να απεμπλακεί η χώρα μας από τον πόλεμο και αν πρέπει να φύγουν οι βάσεις από την πόλη. Καθαρές κουβέντες.